προς τας απανταχού εκκλησίας του Χριστού. Εκ καθαράς καρδίας αλλήλους αγαπήσατε εκτενώς. Η καθημάς εκκλησία φρονούσα, δηλαδή η δικιά μας ορθόδοξη εκκλησία, φρονούσα, πιστεύουσα, ότι η των διαφόρων χριστιανικών εκκλησιών προσέγγισης, προσαλλήλας και κοινωνία ούκ αποκλείεται υπό των υφισταμένων μεταξύ αυτών δογματικών διαφορών και ότι τη αυτή της προσέγγισης τα μάλα εστίν ευκταία και αναγκαία και πολλαχώς χρήσιμο είστε το καλός εννοουμένων συμφέρον εκάστης των επιμέρους εκκλησιών και όλου του χριστιανικού σώματος. Εδώ η Αγιωτάτη Εκκλησία του Πατριαρχείου Κωνσταντινουπόλεως το 1920 μας λέει ότι η δικιά μας Εκκλησία πιστεύει ότι είναι δυνατόν παρά τις διαφορές που έχουμε με τα άλλα θρησκεύματα. Αυτό είναι σημαντικό εδώ. Παρά τις δογματικές διαφορές, το γράφει ξεκάθαρα, ούκ αποκλείεται η κοινωνία παρά των υφισταμένων μεταξύ ημών δογματικών διαφορών. Όχι απλώς διαφορών, αλλά δογματικών. Δογματικών διαφορών. Δηλαδή, μάλιστα, δεν μας απασχολεί εάν στα δόγματα συμφωνούμε ή δεν συμφωνούμε. Λέει η Πατριαρχική. Δηλαδή, πιο απλά για να το καταλάβουν και οι πιο απλοί, ας πούμε, τηλεθεατές. Δηλαδή, ας λένε η παπική, ας πούμε, οι μάρτυρες του Ιωχωβά ότι ο Χριστός είναι κτίσμα. Δεν μας ενδιαφέρει. Και εμείς λέμε ότι είναι Θεός. Δεν μας ενδιαφέρει το τι λένε. Μπορούμε να ενωθούμε και με αυτούς. Μπορούμε να κάνουμε ένωση. Να έχουμε κοινωνία, μάλλον, λέει εδώ πέρα. Και καταλήγει όταν ότι πρέπει. Κοινωνία, πατέρα, ναι, εννοούμε ότι μπορούμε να κάνουμε ένωση φυσικά. Η κοινωνία μιλεί περί ενώσεως πάντα. Μπορούμε λοιπόν παρά τις υφιστάμενες διαφορές, αναφέρει το Πατριαρχείο μας. Βάσει λοιπόν αυτής της αποφάσεως της Ιεράς Συνόδου, η οποία απόφαση συνεχίζει και λέει ότι για να φτάσουμε όμως στο σημείο η μία εκκλησία να προσεγγίσει την άλλη, δεν είναι δυνατόν μετά τόσα χρόνια που έχουν γίνει τόσες σχίσματα, και γι' αυτό απευθύνεται προς τις απανταχού εκκλησίας. Εδώ γεννάται ένα ερώτημα, ότι είναι εκκλησία η παπική εκκλησία, ο Πάπας, είναι εκκλησία ο Αρχιεπίσκοπός μας, ο μακαριότατος Αρχιεπίσκοπος Αθηνών, ο κύριος Σεραφείμ, έθεσε ερώτημα δημόσιο. Δεν αναγνωρίζει ο Αρχιεπίσκοπός μας και είναι προς τιμήν του ότι η καθολική εκκλησία είναι καθολική. Μάλλον η παπική εκκλησία, ότι είναι εκκλησία. Δεν το αναγνωρίζει με το ερώτημά του που έκανε. Και είναι γνωστό ότι ο μακαριότατος είναι εναντίον των Λατίνων, εναντίον των αιρετικών βασικώς. Από την άλλη όμως, Πατέρα Νεκτάριε, στέλνουν γράμματα, έχουν συμπροσευχές. Θα προχωρήσουμε λιγάκι. Γράφει, αναφέρει λοιπόν ότι για να γίνει, λέει, αυτό το πράγμα η προσέγγιση των εκκλησιών, δύναται, λέει, δε η φιλία αυτή και αγαθόφρον προς αλλήλους διάθεσης. Μπορεί δηλαδή η φιλία αυτή να φανεί δια τους εξής τρόπους και να προχωρήσουμε κάνοντας κατά τη γνώμη ημών, λέει η Αγία και η Ιερά Σύνοδος του Πατριαρχείου, ως εξής. Πρώτον, αναφέρει 11 βήματα τα οποία πρέπει να γίνουν από τη δικιά μας εκκλησία προς τις άλλες εκκλησίες, τους καθολικούς, τους προτεστάντες, τους μοναφυσίτας, τους λουθεριανούς, τους αγγλικανούς, προς όλους αυτούς με τους οποίους διαλεγόμαστε και συνδιαλεγόμαστε μέσα στο Συμβούλιο Εκκλησιών. Λέει λοιπόν το Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολης ότι πρέπει να κάνουμε τα εξής βήματα. Πρώτον, θα πρέπει να παραδεχθούμε και να έχουμε όλοι ένα ενιαίο ημερολόγιο προς ταυτόχρονων εορτασμών των μεγάλων χριστιανικών εκκλησιών, εορτών υποπασών των εκκλησιών. Πρώτο βήμα δηλαδή θεωρεί το Οικουμενικό μας Πατριαρχείο, επειδή μέχρι το 1920 ακολουθούσε το Πατριαρχείο και η Ελλαδική Εκκλησία φυσικά και οι πάντες, ακολουθούσε το παλαιό ημερολόγιο. Λέει λοιπόν, επειδή ο Πάπας και οι άλλες εκκλησίες ακολουθούσαν άλλο ημερολόγιο, αφού θέλουμε να ενωθούμε μαζί τους, πρέπει να κάνουμε κάποια βήματα. Ένα από αυτά τα βήματα είναι το να αλλάξουμε, πρώτο βήμα λέει, το ημερολόγιο, το οποίο αφού θέλουμε την ένωση μαζί τους, το κάναμε. Άρα, αλλάξαμε, με διακόπτετε αν θέλετε, παρακαλώ. Συγγνώμη, αλλάξαμε το ημερολόγιο και ακολουθούμε το νέο ημερολόγιο αφού θέλουμε την ένωση μαζί με τους παπικούς και με όλους τους υπολείπους. Μάλιστα. Δεύτερον, δια της ανταλλαγής
Θα πρέπει, λέει, το Πατριαρχείο μας να κάνουμε ανταλλαγή αδελφικών γραμμάτων κατά τις μεγάλες εκκλησιαστικές εορτές. Ο ένας, ο Πάπας, θα στέλνει στον Πατριάρχη μας γράμματα συγχαρητήρια και ο Πατριάρχης μας θα στέλνει προς την Εκκλησία Κωνσταντινούπολης και ούτω καθεξής. Τρίτον, δια της οικειοτέρας συσχετήσεως των εκασταχού ευρισκομένων αντιπροσώπων διαφόρων εκκλησιών. Ότι δηλαδή θα μπορούν να υπάρχει μια καλύτερη σύσφιξη σχέσεων, μια καλύτερη κοινωνία αγάπης να μπορούν να έρθουν. Ένα τρίτο βήμα. Δια της επικοινωνίας των θεολογικών σχολών, να μπορούμε δηλαδή εμείς να στέλνουμε θεολόγους δικούς μας στο Βατικανό ή οπουδήποτε αλλού, σε άλλες εκκλησίες, και αυτοί να στέλνουν σε εμάς. Και συνεχίζει, εν πάση περιπτώσει, με 11 τέτοια βήματα τα οποία πρέπει να γίνουν για να φτάσουμε στην ποθητή ένωση. Τα βήματα αυτά, τα οποία φυσικά είναι γνωστά ότι τα έχουμε κάνει μέχρι σήμερα, και όπως μας λέει και κατά σύμπτωση πριν 2 εβδομάδες περίπου στην Αύπακτο, είχαμε ένα θεολογικό συνέδριο όπου εκεί παρευρέθηκε και ο γέρον Εφέσου, ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης, εκπρόσωπος του Πατριάρχου μας, του κυρίου Βαρθολομαίου, στο θεολογικό συνέδριο, όπου ετέθηκε θέμα και μιλήσαμε η Εκκλησία στα Βαλκάνια, και όπως ο ίδιος ετώνησε, ο γέρον Εφέσου, κύριος Χρυσόστομος, μας ετώνησε ότι σήμερα υποφέρουμε από την Παπική Εκκλησία, η Σερβία δηλαδή, όλα αυτά τα οποία έχουν γίνει, αιτία, κυρία αιτία, κρύβεται πίσω ο Πάπας. Όπως είπε ο γέροντας Εφέσου. Φυσικά εκεί εσήκωσα και ζήτησα το λόγο και τον ερώτησα και του λέω: Σεβασμιότατε, θα ήθελα το εξής. Όπως μας λέτε ότι αιτία που σφάζονται οι Ορθόδοξοι αδελφοί μας Σέρβοι είναι ο Πάπας. Δεν μπορώ, λέω, να εξηγήσω. Εάν έβλεπα, λέω, τον κύριο Παπανδρέου στη τηλεόραση, οι Τούρκοι ανέσφαζαν Έλληνες, και έβλεπα τον πρωθυπουργό της, οποιονδήποτε πρωθυπουργό, είτε τον Μητσοτάκη, είτε τον Εύερτ, είτε τον κύριο Παπανδρέου, οποιονδήποτε, να αγκαλιάζεται με την πρωθυπουργό της Τουρκίας την ώρα που οι Τούρκοι μας σφάζανε, από εκεί και πέρα πλέον θα εξανιστούσα εγώ. Μάλιστα. Πώς είναι δυνατόν την ώρα που οι Καθολικοί, με εντολή του Πάπα, δημιουργούν τόσα προβλήματα στη Ρωσία, με την Ουνία, στην Ουκρανία, στη Σερβία και σε διάφορες άλλες εκκλησίες μας δημιουργούν τέτοια προβλήματα, πώς θα την άλλη εμείς συνδιαλεγόμαστε? Και μάλιστα είπε ο γέρον Εφέσου ότι η χειρότερη εχθρή της Ορθοδοξίας είναι η Καθολική, η Παπική. Φυσικά μου δημιουργήθηκε το ερώτημα, μα πώς λέτε αυτά τα πράγματα τη στιγμή που το Πατριαρχείο μας θέλει να μας ενώσει μαζί τους? Δηλαδή με ποιους θα ενωθούμε? Με τους εχθρούς μας? Δηλαδή στέλνουμε μόνοι μας εμείς σαν ιερείς, σαν Πατριαρχείο, το λαό του Θεού στο στόμα του λύκου? Φυσικά ο γέρον Εφέσου εκεί μου απήντησε ποια είναι η γραμμή του Οικουμενικού Πατριαρχείου, ότι το Οικουμενικό Πατριαρχείο έχει σκοπό με όλα αυτά τα βήματα τα οποία κάνει, ότι η Εκκλησία μας δεν πρέπει να μείνει απομονωμένη. Σήμερα ζούμε σε μια εποχή όπου υπάρχει άπλετη κοινωνία ακόμα και των χειροτέρων εχθρών. Και οι χειρότεροι εχθροί κάθονται σε ένα τραπέζι, συζητούν και προσπαθούν να βρουν κάποια λύση. Το ίδιο, λέει, προσπαθούμε και εμείς, και δι' αυτού του τρόπου όχι να βρούμε λύση, διότι εμείς έχουμε την Ορθοδοξία, πιστεύουμε, όπως είπε, ότι η Ορθοδοξία είναι η αληθινή Εκκλησία του Χριστού μας, αλλά πρέπει να δείξουμε στους αιρετικούς από πού προήλθανε. Πρέπει να τους δείξουμε ποια είναι η πίστη μας. Πρέπει να μάθουν όλος ο λαός ποια είναι η Ορθοδοξία. Και εκεί βασίζεται, λέει, και η περιοδία, όπως μας είπε, του Οικουμενικού Πατριάρχη που γυρίζει ανά τον κόσμο, ώστε να ερωτηθούν, να αναρωτηθούν μάλλον οι ετερόδοξοι και να πούν τι είναι αυτός, τι σημαίνει η Ορθοδοξία, και έτσι να αρχίσει κάποια αναζήτηση της Ορθοδοξίας. Αυτή είναι η άποψη του Οικουμενικού Πατριαρχείου, ότι δεν πρέπει να μείνει απομονωμένη η Ορθοδοξία μας και ότι πρέπει να δώσει τα φώτα της προς τη Δύση, η οποία, τη μαρτυρία της, η οποία διψά. Εδώ θέλω να πω ότι αυτό ονομάζεται οικουμενισμός. Και όπως είπε ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Δημητριάδος, θα πρέπει να χωρίσουμε τον οικουμενισμό σε 2 σκέλη.
σε δύο σκέλη να χωρίσουμε τον οικουμενισμό. Ο ένας σκέλος είναι αυτόν τον οποίον λέει το Πατριαρχείο μας. Ναι. Το δεύτερο σκέλος, ο οποίος είναι ο κατηραμένος, ο άσχημος οικουμενισμός, ο νοσηρός, όπως τον είπε συγκεκριμένα, οικουμενισμός, ο άρρωστος, είναι το να βλέπουμε αρχιερείς μας ή καθολικούς καρδιναλίους να μπαίνουν μέσα σε ορθοδόξους ναούς ή να βλέπουμε ορθοδόξους αρχιερείς δικούς μας να μπαίνουν μέσα σε καθολικούς ναούς και να συμπροσεύχονται. Ο Άγιος Δημητριάδος και όλη η Εκκλησία, η δικιά μας, οι Έλληνες τουλάχιστον εδώ, της δικιάς μας Ελλαδικής Εκκλησίας, έχουν καταδικάσει, όπως είπε ο Άγιος Δημητριάδος, κάποια παρόμοια στάση, το να εισερχόμεθα και να συμπροσευχόμεθα βάσει των ιερών κανόνων. Εδώ φυσικά είναι μεταλήπεις μας, θα πρέπει να πούμε ότι όντως το φιδάλιο οποιαδήποτε συμπροσευχή την καταδικάζει. Εδώ την ευθύνη τη φέρει ακέραια, όχι πλέον η Ελλαδική Εκκλησία, αλλά την φέρει την ακέραια την ευθύνη πλέον αυτοί οι οποίοι βαδίζουν τον οσιρό οικουμενισμό. Ναι, να δείξουμε την Ορθοδοξία μας προς τα έξω. Αλλά θα ήθελα, Πάτερ Μάξιμε, να πω 60 χρόνια, όπως είπατε, γίνεται αυτή η διάλογη. Τι κερδίσαμε εμείς οι Ορθόδοξοι? Να σας πω τι κερδίσαμε. Έχουμε κερδίσει. Κερδίσαμε. Ναι, βεβαίως, να σας πω τι κερδίσαμε. Μπορεί να μην γίνανε οι Καθολικοί οι Ορθόδοξοι, αλλά κοντεύουν να κάνουν εμάς Καθολικούς. Κοντεύουν να μας κάνουν. Επειδή έχω ζήσει στο εξωτερικό, εμείς είμαστε με γένεια, με ράσα. Αν πάτε στο εξωτερικό, Πατέρα Μάρκο, Πατέρα Μάξιμε, θα δείτε στη Γερμανία, ο ιερέας είναι με κουστούμι, ο Ορθόδοξος, με γραβάτα, ξυρισμένος, κουρεμένος, όπως είναι, ή φοράει το κολάρο, επαντελώνει, όπως είναι ο Καθολικός. Επέτυχαν με το διάλογο οι Καθολικοί, αντί να τους επηρεάσουμε, επέτυχαν να μας επηρεάσουν. Σε όλη την Αμερική, αντί να τους μάθουμε, και όπως πολύ ορθά είπε τώρα ο Οικουμενικός Πατριάρχης, ότι πρέπει να σταματήσουν πια αυτά τα πράγματα. Οι ιερείς μας πρέπει να φορέσουν την ορθόδοξη ενδυμασία τους. Να είναι με τα ράσα και με τα γένια τους οι κληρικοί μας. Το είπε ο Οικουμενικός Πατριάρχης, μάλιστα, στην τελευταία σύνοδο που κάλεσε τον Αμερικής Ιάκωβο, τον Αυστραλίας και όλους τους αρχιερείς του Οικουμενικού Θρόνου. Ότι πρέπει να αφήσουν πάλι γενιάδα και να αφήσουν να φορέσουν τα ράσα τους, διότι αυτή είναι η εμφάνιση. Επέτυχαν. Δεν φτάνει βέβαια μόνο. Όχι. Επέτυχαν να με επηρεάσουν. Πού? Σε, αν πάτε στην Αμερική, εδώ έχω μία φωτογραφία συγκεκριμένη, είναι ορθόδοξος ναός αυτό το πράγμα. Είναι κάτι σαν διαστημόπλιο. Θέλετε να το κάνουμε zoom? Ναι, αν μπορεί να το κάνουν λίγο zoom, ευχαρίστως. Ναι. Είναι ορθόδοξη η εκκλησία. Ήταν μια ορθόδοξη εκκλησία του Ευαγγελισμού στο Σικάγο, όπου είχε ωραιότατα, πανύψηλα, βυζαντινά καμπαναριά, με τρούλους. Και τώρα ξαφνικά γκρεμίστηκε αυτή η Ορθόδοξη Εκκλησία και παρουσιάστηκε στη θέση της αυτό το πράγμα. Ένας στρογγυλός υπτάμενος δίσκος. Καθυστερεί λιγάκι το zoom, θα το δούμε πάλι. Ένας στρογγυλός υπτάμενος δίσκος. Μάλιστα. Μας επηρεάσαν στην αρχιτεκτονική των ναών μας. Αντί δηλαδή να κάνουμε εμείς οι Ορθόδοξοι τους καθολικούς ναούς ορθοδόξους, επέτυχαν εκείνοι να κάνουν τους δικούς μας ναούς καθολικούς. Εάν πάτε, και όσοι έχουν πάει στο εξωτερικό το ξέρουν, όλοι οι ναοί μέσα, όλοι οι ναοί μέσα έχουν αρμόνιο, Πατέρα Μάξιμε. Πάει η Βυζαντινή μουσική. Και δίκαιο ο Πατριάρχης ζήτησε να επανέλθει η Βυζαντινή μουσική, είπε ο Βαρθολομαίος. Να επανέλθει η Βυζαντινή μουσική. Να πεταχτούν τα αρμόνια έξω πλέον από τους ναούς μας. Έχει γίνει μια αλλοτρίωση. Αντί δηλαδή από το διάλογο να τους επηρεάσουμε, μάλλον μας επηρεάσανε. Που σημαίνει ότι δεν κάτι έχει γίνει λάθος στον διάλογο. Και πιστεύω ότι έχει γίνει το εξής λάθος στον διάλογο. Βλέπουμε, στο διάλογο είχε πάει και ο Άγιος Μάρκος ο Ευγενικός. Έφτασε στη Φλωρεντία, πλησίασε τον Πάπα. Στο διάλογο θα τον πλησιάσουμε και τον Πάπα. Θα πάμε δίπλα του. Πήγε ο Άγιος Μάρκος, ο Ευγενικός. Ακριβώς, πήγε δίπλα του. Καθίσαν στο ίδιο τραπέζι. Αλλά ο Άγιος Μάρκος, ο Ευγενικός, αυτομάτως δεν ξεκίνησε όπως συζητάμε εμείς σήμερα. Εδώ είναι το λάθος του διαλόγου. Συζητάμε πού ταιριάζουμε. Πού συμφωνούμε. Μα ένα διάλογο δεν τον κάνω για το πού συμφωνούμε. Ο Άγιος Μάρκος αυτοστιγμής του είπε, θέλω να μου απαντήσετε, Επίσκοπε Ρώμης, σε αυτά τα ζητήματα.
Δέχεστε και απορρίπτετε το Φιλιόκουβε, ναι ή όχι?